ήταν το αμάξι του άσπρου. Τώρα πρέπει να φύγουμε εμείς. Σιγά σιγά βγαίνει. Τέλεια. Όπως καταλάβατε, καλησπέρα, καλό μεσημεράκι. Φτάσαμε Ομαλό, κατεβήκαμε, το δαγκώσαμε. Μεταδίδουμε live από Ομαλό. Δεν είμαστε ακριβώς live, αλλά μετά. Συμβαίνει τώρα που λέει. Ναι, συμβαίνει τώρα. Και τώρα σιγά σιγά όπως ανεβήκαμε έτσι θα κατεβούμε, ναι. Και θα κάνουμε και μικροστάσεις για τις επιπλέον φωτογραφιούλες. Μωρή, δεν κοιτάξαμε τι ώρα κάναμε τελικά, μια ώρα κάναμε. Ναι ρε εσύ, Μια χαρά. φωτογράφε 55 λεπτάκια το GPS. Τέλεια. Τώρα το συνέχεια πέντε τους κάτι να κοιτάμε.